Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Στο σημερινό βίντεο ήθελα να σας δείξω μια εφαρμογή που μπορείτε να κάνετε πλάκα στους φίλους σας. Είναι μια εφαρμογή στην οποία έχεις διάφορα όπλα. Επιλέγεις ένα, τώρα εγώ θα πάρω ένα shotgun και πυροβολάς. Αυτό έτσι και το κάνεις κρυφά, τάχα μου πως πυροβολάς κάποιον. Αυτό λοιπόν έτσι και το κάνεις στα κρυφά και καλά ότι πυροβολάς κάποιον, άλλος θα τρομάξει και έτσι γίνεται φάρσα. Ή πάρα πολλά όπλα, μπαζούκες, σνάιπερ, μέχρι και shotgun υπάρχουν. Να και αυτό. Ωραία, αυτό ήθελα να σας πω. Ξέρω πως ήταν λίγο μικρό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!